Δεν θέλω τίποτα. Θέλω να δω την πατρίδα μου ελεύθερη. Νικήτας Σταματελόπουλος, νικηταράς. Η απάντησή του όταν ρωτήθηκε τι λάφυρα ήθελε μετά την μάχη στα Δερβενάκια. Κεφάλαιο 21. Η καταστροφή του Δράμαλη. Το πρώτο έτος της Επανάστασης έκλεισε με σχετική επιτυχία για τους Έλληνες. Ωστόσο, το 1822 θα σηματοδοτούσε μια νέα προσπάθεια για αντεπίθεση από τους Οθωμανούς και, σε αντίθεση με το προηγούμενο έτος, δεν θα υπήρχαν άλλοι αντιπερισπασμοί. Μέχρι το τέλος του 1821, οι Οθωμανοί είχαν ολοκληρώσει την υποταγή της Υπήρου και η εξέγερση του Αλή Πασά αποτελούσε παρελθόν. Πλέον, οι δυνάμεις αυτές θα ήταν ελεύθερες να κατηφορήσουν στον νότο και να καταπνίξουν την Επανάσταση με τον ερχομό της Άνοιξης. Οι Έλληνες δεν κάθισαν άπραγοι τον χειμώνα του 1821. Είχαν αντιληφθεί από την αρχή ότι υπήρχαν ζητήματα οργάνωσης και συντονισμού. Με άλλα λόγια, θα έπρεπε να υπάρχει μια κυβέρνηση. Ως τώρα, η Πελοποννησιακή Γερουσία διοικούσε την Πελοπόννησο, η Γερουσία τη Δυτική Στερεά και ο Άριος Πάγος την Ανατολική. Προκειμένου να υπάρξει κεντρική διοίκηση, συγκεντρώθηκαν το Δεκέμβριο του 1821 στην Επίδαυρο. Στην πρώτη εθνοσυνέλευση συμμετείχαν αντιπρόσωποι από όλες τις επαναστατημένες περιοχές. Διακήρυξαν την ανεξαρτησία και ψήφισαν το πρώτο σύνταγμα της Ελλάδας, το οποίο ήταν βασισμένο σε γαλλικά και αμερικανικά πρότυπα. Όρισαν δύο εξουσίες, την εκτελεστική και τη βουλευτική, οργάνωσαν υπουργεία, διαχειρίστηκαν τη φορολογία και ρύθμισαν την απονομή δικαιοσύνης. Όρισαν ως πρωτεύουσα την Κόρινθο. Υπήρχαν πολλά προβλήματα, αλλά σταδιακά γεννήθηκε μια δομή για το κράτος. Το πρόβλημα με τις εθνοσυνελεύσεις ήταν ότι μετέφεραν την εξουσία από πρόσωπα που είχαν σε άλλα. Οι τοπικοί άρχοντες ξαφνικά έχαναν την εξουσία τους, την οποία έπαιρνε η κεντρική διοίκηση. Νέα πρόσωπα που ερχόντουσαν από το εξωτερικό διεκδικούσαν ρόλο στο κράτος. Και όλοι τους ήθελαν να έχουν ένα αξίωμα, μια θέση, μια αρχηγία. Αυτά τα ζητήματα γέννησαν τις πρώτες διαμάχες. Με την Ήπειρο στα χέρια τους, οι Οθωμανοί ξεκίνησαν την πολιορκία των Σουλιωτών και ο Κιουταχής Πασάς σχεδίαζε να εισβάλει νότια. Οι Έλληνες, με αρχηγό τον Αλέξανδρο Μαυροκορδάτο, προσπάθησαν να βοηθήσουν τους Σουλιώτες από τον νότο. Συγκέντρωσαν δυνάμεις και κινήθηκαν προς την Ήπειρο. Τον Ιούλιο, οι δύο στρατοί βρέθηκαν αντιμέτωποι στο χωριό Πέτα, όπου οι Έλληνες, επειδή υστερούσαν αριθμητικά, αποφάσισαν να πάρουν αμυντικές θέσεις. Ο νέος Πασάς των Ιωαννίνων, ο Κιουταχής, επιτέθηκε με πενταπλάσιες δυνάμεις. Στη μάχη θα συμμετείχε για πρώτη φορά ελληνικός τακτικός στρατός. Ο τακτικός στρατός και οι φιλέλληνες περιφρονούσαν τη δοκιμασμένη τακτική των ταμπουριών. Πολέμησαν κατά τα ευρωπαϊκά πρότυπα και, όντας λιγότεροι σε αριθμό, αποδεκατίστηκαν. Η ασυμφωνία στη στρατηγική οδήγησε τους Έλληνες σε μια πικρή ήττα. Τα όνειρα για απελευθέρωση της Υπήρου εξανεμίστηκαν. Χωρίς βοήθεια από τον νότο, το Σούλι έμεινε αποκομμένο και ύστερα από λίγο έπεσε. Οι εναπομείναντες δυνάμεις κατέφυγαν στο Μεσολόγγι και άρχισαν την οχύρωσή του. Ανάμεσά τους ήταν ο Μάρκος Μπότσαρης με τους Σουλιώτες του. Το Μεσολόγγι θα έπρεπε να κρατήσει το δυτικό δρόμο μόνο του. Καμία ενίσχυση δεν θα ερχόταν. Μια νέα απειλή είχε εμφανιστεί. Όσο συνέβαιναν αυτά, στην Ανατολική Στερεά, αρχικά, οι εξελίξεις ήταν ενθαρρυντικές. Η Ακροκόρινθος και η Αθήνα απελευθερώθηκαν. Η Πάτρα πολιορκούνταν. Η Επανάσταση έλεγχε όλα τα εδάφη μέχρι τον Σπερχιό με εξαίρεση τη Χαλκίδα.
Η άνοιξη όμως είχε έρθει. Οι Οθωμανοί δεν θα αργούσαν. Μια νέα στρατιά συγκεντρωνόταν στη Λαμία με αρχηγό τον Δράμαλη. Ο Δράμαλης είχε ήδη καταστήλει την επανάσταση στο Πήλιο, τα Άγραφα και τον Ασπροπόταμο. Ως το καλοκαίρι είχαν συγκεντρωθεί 18.000 άνδρες με σκοπό να εξρατεύσουν νότια. Ενάντια σε μια τέτοια δύναμη δεν υπήρχε ελπίδα. Την άνοιξη του 1822 ο Δράμαλης πέρασε τον ποταμό Σπερχιό, έκαψε την Θήβα και έφτασε στην Κόρινθο, την οποία κατέλαβε χωρίς αντίσταση. Από εκεί σκόπευε να κινηθεί νότια, να λύσει την πολιορκία στο Ναύπλιο και ύστερα να κινηθεί δυτικά για την Τρίπολη. Έπρεπε να περάσει από το Άργος. Ο Κολοκοτρώνης μάτεψε το σχέδιο του Δράμαλη. Ακολούθησε την ίδια τακτική που είχαν εφαρμόσει οι Ρώσοι στον Ναπολέοντα και που ο ίδιος είχε μάθει όταν τον πολεμούσε. Σε όλο τον κάμπο του Άργους έκαψε τα σπαρτά και τα τρόφιμα. Το καλοκαίρι ήταν ήδη θερμό και τα πηγάδια είχαν στερέψει. Αυτή ήταν η τακτική της καμένης γης. Ο Δημήτριος Υψηλάντης κλείστηκε στο κάστρο του Άργους και οι Τούρκοι άρχισαν την πολιαρκία του. Όσο συνέβαινε αυτό, ο Κολοκοτρώνης έκλεινε σιγά σιγά τα περάσματα προς την Κόρινθο. Οι Τούρκοι δεν είχαν ούτε τρόφιμα ούτε νερό και δεν μπορούσαν να συνεχίσουν. Ο Υψηλάντης έκανε έξοδο και διέφυγε από το Άργος. Η παγίδα ήταν έτοιμη. Οι Οθωμανοί ήταν απελπισμένοι και αναγκάστηκαν να υποχωρήσουν προς την Κόρινθο μέσα από τα στενά των Δερβενακίων. Εκεί όμως οι Έλληνες τους περίμεναν με 2.500 άνδρες, φυλαγμένους στα ταμπούρια και κρυμμένους στους θάμνους και στα γύρω υψώματα. Η συντριβή των Οθωμανών ήταν μεγάλη και υποχώρησαν αφήνοντας λάφυρα και αμέτρητους νεκρούς. Ύστερα δοκίμασαν έναν ανατολικό δρόμο στο χωριό Αγιονόρη και εκεί τους περίμεναν οι Έλληνες. Ο οπλαρχηγός Νικηταράς έσπασε 3 σπαθιά στη μάχη, αληθινός τουρκοφάγος. Ο Δράμαλης διέφυγε στην Κόρινθο έχοντας υποστεί πολλές απώλειες και σύντομα πέθανε από τύφο. Η ήττα στα Δερβενάκια και στο Αγιονόρη έμεινε γνωστή ως η καταστροφή του Δράμαλη. Η στρατιωτική ευφυΐα του Κολοκοτρώνη, η ζέστη, η πείνα, οι αρρώστιες και οι δοκιμασμένες τακτικές του ανταρτοπολέμου είχαν σώσει την Επανάσταση για άλλη μια φορά.